μάγκες. Λοιπόν, οδηγάμε ένα Honda Civic Type R με κωδική ονομασία EP3 με το γνωστό K20α2, 200 άλογα μαμά. Όλοι οι χοντάκιδες και μη το ξέρουνε. Αυτό το συγκεκριμένο τώρα έχει λίγα περιφερειακά. Μια εισαγωγή της κακιάς ώρας, ρουφάει δίπλα από την πολλαπλή εξαγωγής, ζεστό αέρα. Χταπόδι, πολλαπλή εξάτμιση μέχρι πίσω τόντα. Πεταλούδα 70, RBC εισαγωγή, έκεντρα F2, χωρίς πρόγραμμα προς το παρόν. Έχει ένα ψευτοπρογραμματάκι, αλλά θέλει κανονικά προγραμματισμό. Τώρα, πώς οδηγάμε ένα Honda? Δεν ξέρω αν γνωρίζω, να σας δείξω.